Καληνεσπέρα. Καληνεσπέρα. Καλώς ήρθατε στο stream που θα μιλήσουμε για ψυχοτρονική. Ένας νέος όρος, ο οποίος συνδυάζει την ψυχική κατάσταση του ανθρώπου με τη μηχανική, τους αλγόριθμους και την αλληλεπίδραση του ανθρώπου με την τεχνολογία, τη μοντέρνα τεχνολογία, η οποία μπορεί να αλληλεπιδρά με τον άνθρωπο μέσω ψυχοτρονικών μέσω ψυχοτρονικών κυμάτων, ψυχοτρονικά κύματα, ακουστικά κύματα, ακτίνες, ηλεκτρομαγνητικά κύματα. Πάμε να δούμε τι έχει επιτευχθεί στην ανθρωπότητα τεχνολογικά, εμπεριστατωμένα, μέσω της IEEE, Παγκόσμιο Ινστιτούτο Ηλεκτρολογίας και Μηχανικής, η οποία δεν είναι όποια και όποια ιστοσελίδα τρικλοποδιά και οτιδήποτε άλλο, αλλά είναι πατέντες, πανεπιστημίων, κέντρα ερευνών, οι οποίες λειτουργούν και χρησιμοποιούνται από εταιρείες και μεγαλοεπιχειρήσεις για να επιτευχθεί ο σκοπός τους. Πώς μετατρέπουν τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα, πώς μετατρέπουν, πώς μπορούν να διαβάσουν βιομετρικά τα κύματα, τα βιομετρικά κύματα που εκπέμπει το ανθρώπινο σώμα, ο ανθρώπινος εγκέφαλος, τα όργανα και πώς μια μηχανή μπορεί να επεξεργαστεί τα σήματα και να τα μετατρέψει σε κωδικούς οι οποίοι να είναι μοναδικοί στον κάθε άνθρωπο και να ταυτοποιούν την βιομετρική ψυχοσύνθεση του ανθρώπου με μια μηχανή, με μια ταυτοποίηση, με μια ταυτοποιημένη κατάσταση ελεγχόμενη από μηχανές. Έναν άρθρο, αυτόν το άρθρο που βλέπουμε, Emily Walsh, δεν το γράψε η Emily Walsh, freelance journalist covering biotechnology, scientist American Discovery Outside. Η οποία μιλάει για το ηλεκτροεγκεφαλογράφημα με συσκευές οι οποίες είναι 100% ακριβείς, τα οποία οι συσκευές μπαίνουν στο αυτί. Δηλαδή η συσκευή μπαίνει στο αυτί, η Airbat, για να δούμε τι είναι. Τι είναι το Airbat? Συσκευή μπαίνει στο αυτί και διαβάζει τα εγκεφαλικά κύματα. Τα οποία όχι μόνο μπορούν να ελέγχουν συσκευές, αλλά η συσκευή να ελέγχει τον άνθρωπο. Πώς η συσκευή μπορεί να ελέγχει τον άνθρωπο? Αυτό ακριβώς θα μιλήσουμε σε αυτήν την εκπομπή.
Ψυχοακουστική. How, πώς να χειραγωγήσεις τα αισθήματα με τον ήχο. Ερευνητές χρησιμοποιούν υπερήχους για να ελέγχουν τον εγκέφαλο. Να βάλουν, λέει, η συσκευή θα είναι ο προσωπικός ψυχίατρος. Μέσω τεχνητής νοημοσύνης. Κοίταξε εδώ πώς είναι η τεχνητή νοημοσύνη, πώς παίρνει αποφάσεις. Μια τεχνική νοημοσύνη. Πώς μια μηχανή χαρτογραφεί τον εγκέφαλο και πώς μπορεί να έβρει τις κατάλληλες διόδους για να χειραγωγήσει τον εγκέφαλο. Εδώ έναν ερευνητικό κέντρο μελετά πώς να χειραγωγήσει τις ενέργειες, της απόφαση του εγκεφάλου, το συναίσθημα, την ακοή, τη γλώσσα, τη μνήμη, τη συμπεριφορά. Επίσης υπάρχουν και τα εμφυτεύσιμα, τα τσιπάκια τα εμφυτεύσιμα, τα οποία έχουν ακόμα πιο μεγάλες δυνατότητες, που γράφει εδώ πως έναν χωρίς εξωτερικά, μόνο με ακτίνες μπορεί μια μηχανή να κάνει τον εγκέφαλο να εκρίνει ορμόνες, οι οποίες ορμόνες να κάνουν τον άνθρωπο είτε χαρούμενο είτε δυστυχισμένο, είτε να τον τρελάνουν τελείως. Ένα ηλεκτροεγκεφαλογράφημα μόνο από την επαφή με τον άνθρωπο, δηλαδή να το κρατάς, να το έχεις επαφή είτε στο αυτί σου είτε στο χέρι σου, να διαβάζει το ηλεκτρονικό, ηλεκτρονικά να διαβάζει εγκεφαλογράφημα και να ξεχωρίζει, να στέλνονται οι πληροφορίες, ξέρω εγώ, που μπορεί να σταλθούν, μπορεί να είναι στην ίδια τη συσκευή ή μπορεί μέσω του διαδικτύου να βρεθούν οι πληροφορίες κάπου αλλού, να μπορεί να επιβεβαιώσει οποιοδήποτε ότι είσαι εσύ και δεν είσαι κάποιος άλλος, ώστε να σε χρησιμοποιάς τη συσκευή να είναι απαραίτητη, να την έχεις πάνω σου για να μην σε κλέψουν, για την ασφάλεια. Εκεί το πάμε το πράγμα, εκεί πηγαίνει το πράγμα. Να έχουμε μια συσκευή πάνω μας, η οποία να επικυρώνει ότι είμαστε εμείς και δεν είναι κάποιος άλλος. Για να δούμε, οι ταυτότητες, οι καινούργιες που μας βάλαν να κρατάμε, έχουν αυτό που λένε RF charging. Δηλαδή, οι ταυτότητες φορτίζονται, οι ταυτότητες είναι ενεργές, λειτουργούν. Τα microchip δεν έχουν απλά έναν κωδικό μέσα. Τα microchip μέσα είναι ολόκληρα computers. Για να δούμε. Για κοίταξε πώς είναι μέσα ένα microchip που έχει μέσα η κάρτα, η ταυτότητα.
η οποία λειτουργά καθαρά με κύματα που υπάρχουν στην ατμόσφαιρα. Δεν χρειάζεται ούτε φόρτιση, ούτε μπαταρία. Είναι ζωντανές. Internet of Things. Internet of Things υπάρχει εδώ και δεκαετίες, το οποίο με τα 5G ολοκληρώθηκε. Τι είναι το Internet of Things? Είναι το διαδίκτυο των πραγμάτων. Δηλαδή κάθε πράγμα το οποίο έχει μέσα ένα τσιπάκι, μπορεί να έχει μέσα ένα μικρό τσιπάκι. Το μικρό τσιπάκι αυτό επικοινωνεί από μόνο του, είναι ζωντανό και επικοινωνεί από μόνο του με όλο το δίκτυο. Με όλο το δίκτυο το 5G. Να το δούμε αυτό που σας λέω. ...2015. Αν δούμε δαμέ. Αν το δούμε δαμέ αυτό. Πριν βγει το 5G, ήταν υπήρχαν έτοιμο στρωμένο το τραπέζι να μπουν τα 5G και να ελέγχονται όλες οι συσκευές οι καινούργιες. Όλες οι συσκευές οι καινούργιες. Δηλαδή δεν χρειάζεται απλά να αγοράσεις έναν τηλέφωνο που να έχεις εσύ 5G Internet, αλλά η ταυτότητα με το RFID chip που έχει επάνω ελέγχεται και επικοινωνεί με τις άλλες ταυτότητες, με τα τηλέφωνα και με τις αντένες όλες, και όλα αυτά τα δεδομένα μαζεύονται και πάνε σε έναν μεγάλο ερωτηματικό για τον άνθρωπο, αλλά φανερό για τον Θεό. Ξέρουμε πού πάνε, δηλαδή, οι πληροφορίες αυτές. Τι δηλαδή με το που κρατώ στο χέρι μου το τηλέφωνο, κρατώ στο χέρι μου ένα τηλέφωνο, παίρνει το τηλέφωνο, διαβάζει το τηλέφωνο ότι εγώ το κρατώ μέσω των βιομετρικών κυμάτων που στέλνει το σώμα μου. Επιβεβαιώνεται ότι εγώ το κρατώ, άρα ξέρει το τηλέφωνο που είμαι, ότι είμαι εγώ, με 100% από ακρίβεια. Άρα για μια τράπεζα, για ένα σύστημα που θέλει απλά δούλους, εγώ κρατώντας έναν τηλέφωνο ή έχω μια κάρτα ταυτότητα καινούρια, είμαι έναν asset, είμαι μια περιουσία του συστήματος υπαρκτή. Ενώ όταν δεν έχεις ούτε ταυτότητα, ούτε όνομα, ούτε τίποτα στο σύστημα γραμμένο, δεν ανήκεις, δεν ξέρει το σύστημα πόσους δούλους έχω, έχω 1 εκατομμύριο δούλος η Κύπρος. Από 1.000 ευρώ καθένας, 1 δισεκατομμύριο ευρώ το μήνα. Έχω 1 δισεκατομμύριο ευρώ το μήνα. Ενώ πού το ξέρεις ότι έχω 1 εκατομμύριο? Έχω τους γραμμένους, δουλεύουν, πληρώνουν φόρους, χειραγωγώ τους, να είναι καταναλωτές, να αγοράζουν εκείνα που τους πλασάρω κτλ. Ανά πάσα στιγμή ξέρω αν οι πολίτες μου είναι έτοιμοι να δουλέψουν, να ανεβούν επίπεδο, να κατεβούν επίπεδο, να σκοτωθούν, να πολεμήσουν, κάμουν, έγκαμουν, να τους σκοτώσουμε, να τους φάμε, να φέρουμε άλλους ξένους. Δηλαδή δεν είμαστε πλέον είμαστε Κυπραίοι ή έχουμε έθνος, αλλά δεν θέλουν να έχουμε έθνος. Θέλουν να είμαστε δούλοι, ρομπότ, που τούτος δεν έχει ικανότητες, δεν το θέλουμε. Φέρε άλλους που έχουν ικανότητες, να μας χτίσουν τα κτίρια που θέλουμε, να μας πάρουν ταξίδι στο διάστημα, να μας φέρουν γυναίκες, να μας δουλεύουν, να μην έχουν παράπονα, να μην έχουν άποψη, να μην έχουν βούληση. Space, 5G. 5G τώρα υπάρχει στο διάστημα, μπήκε στο διάστημα γύρω από τον πλανήτη όλη η τεχνολογία, η 5G, και ανά πάσα στιγμή οι άνθρωποι ελέγχονται. Αλλά τι γίνεται? Μπορεί να χάσω το τηλέφωνο. Μπορεί να χάσω την ταυτότητα. Μπορεί να καεί η ταυτότητα. Μπορεί να γίνει οτιδήποτε. Μπορεί να μου την κλέψουν. Μπορεί να την χακάρουν. Μπορεί να την πετάξω.
Τι γίνεται εκεί. Άρα δεν είμαι τόσο καλής ποιότητας. Δεν είμαι τόσο καλής ποιότητας δούλος για το σύστημα. Αν χάσω την ταυτότητα μου, ναι. Ή άμα πιάσω την ταυτότητα του άλλου και πάω και χτυπώ με του άλλου την ταυτότητα. Και πού πάμε? Πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Πού είναι το? Πάμε εδώ. Σε αυτήν την εικόνα. Αυτή η εικόνα μας δείχνει έναν άνθρωπο ο οποίος κοιμάται στην κυριολεξία. Δηλαδή τι πλασάρουν τώρα. Noise cancellation for your brain. Δηλαδή φοράς αυτό το πράγμα με πας στο κεφάλι. Φαίνεται. Φοράς αυτό το πράγμα πας στο κεφάλι. Φοράς το και στέλνει βήματα στον εγκέφαλο και ο εγκέφαλος κοιμάται. Στέλνει βήματα ύπνου. Έλαντε. Δηλαδή τι γίνεται, τι προσπαθούν να κάνουν, να χρησιμοποιήσουν ακτίνες 5G να μας χειραγωγούν με ψυχοτρονικά, με ψυχοακουστικά μέσα, με ήχους οι οποίοι ελέγχουν το συναίσθημα και από εκεί και πέρα να μας πάρουν εκεί που είναι η αδυναμία του ανθρώπου, δηλαδή η πείνα, η γαστριμαργία, η πείνα, η θέληση, η όρεξη, να χτυπήσουν μέσω των παθών, δηλαδή τη φιλαργυρία, τη φιλιδονία, τη γαστριμαργία, την απληστία, να κάνουν τον άνθρωπο, να τρελάνουν τον άνθρωπο, όπως οι δαίμονες τρελαίνουν τον άνθρωπο, δηλαδή να ενεργήσουν τα έργα του διαβόλου για να χάσει ο άνθρωπος το δρόμο, τον νοητό, το φως που βλέπει που πάει στη ζωή του, να πει ότι τούτος ο κόσμος δεν αξίζει και να αυτοκτονήσει. Τούτος είναι ο σκοπός, να αυτοκτονήσουν τον άνθρωπο. Ο σκοπός των δαιμόνων. Επίσης οι άνθρωποι χρησιμοποιούν τα πάθη, χρησιμοποιούν τους δαίμονες για να κερδοφορήσουν, για να ρίξουν τον άνθρωπο από τη ζωή, να τον κάνουν δούλον τους, να δουλεύει για εκείνους και στο τέλος ο δούλος να πεταχτεί είτε στα σκουπίδια είτε να αυτοκτονήσει. Τώρα να μου πεις, έτσι είναι ο κόσμος. Ο κόσμος δηλαδή φτιάχτηκε που κακό. Ο κόσμος είναι θαύμα, ο κόσμος έφτιαξε τον ο Θεός. Ο άνθρωπος είναι φτιαγμένος έτσι, τόσο ώστε να μπορεί να πονά, να πεινά, να παθαίνει, για να διαλέγει πάντα τον Θεό, ο οποίος ο πάντα ο Θεός να δοξάζεται ότι ο Θεός είναι πιο δυνατός και μπορεί και σώζει τον άνθρωπο που τα πάθη του και τις αδυναμίες του. Σε έναν κόσμο που τα πάντα ρεί. Σε έναν κόσμο που τα πάντα ρεί υπάρχει βασιλιάς, υπάρχουν κανόνες. Άρα καλός είναι να βλέπουμε τον δρόμο, το φωτεινό. Αν δεν βλέπεις τον δρόμο και είσαι στο σκοτάδι, σημαίνει ότι είσαι μέσα στα πάθη, είσαι χειραγωγούμενος, πιο εύκολα μπορεί να σε χτυπήσουν με τα φωτονικά microchip, photonic microchips, ακτίνες Γ, ακτίνες Β, ultrasounds, πληροφορία, λόγια και στο τέλος
η απόλυτη υποδούλωση και η αφαίρεση της συνείδησης. Κάπου έβλεπα στην αρχαία Αίγυπτο μιλούν για το pineal gland, την επίφυση, οι οποίοι οι αρχαίοι Αιγύπτιοι αφαιρούσαν από τον άνθρωπο με λεπίδα και ο άνθρωπος δεν είχε πλέον την κατανόηση το τι γίνεται γύρω του. Παίρνε μόνο εντολές, ακολουθούσαν εντολές. Αφαιρούσαν του δηλαδή, αφαιρούσαν τους ένα σημείο μέσα στον εγκέφαλο, ο οποίος έκαμε τους ανθρώπους δούλους. Που μπορεί μέσω των εμβολίων και μέσω των οποιοδήποτε χημικών, φθόριο, χλώριο, μέσα στα φαγητά που βάζουν πόσα χημικά, να χτυπούν κάποια σημεία στον εγκέφαλο, να τα διαφθείρουν, να τα φθείρουν τα σημεία και ο άνθρωπος να γίνεται λιγότερο συνειδητός στη τι είναι η ζωή, τι είναι η ύπαρξη, να μανεύει ο άνθρωπος δηλαδή, και να λέει δεν αξίζει στον τον κόσμο να κάνω τίποτε, δεν αξίζει στον τον κόσμο να κάνω κοπελούθια, δεν ήταν που γίνεται, και επιχειρηνικά ο πονηρό, και του διαβόλου, και ο Θεός είναι ο διάβολος. Στο τέλος, και άρα ποιος ο λόγος που ζούμε, και πέφτει δηλαδή στην πλάνη, η μεγάλη πλάνη, ότι ο Θεός είναι ο διάβολος. Ενώ στην πραγματικότητα, ο Θεός είναι Άγιος. Φτιάξε τον άνθρωπο, η ζωή είναι θαύμα, ζούμε, υπάρχουμε και προσπαθούν τούτον το πιο μεγάλο δώρο, το πιο μεγάλο θησαυρό της ζωής, να τον κλέψουν ως δικό τους για να νιώσουν, να βλέπουν, να φαίνονται ότι είναι πλούσιοι, ότι είναι δυνατοί, ότι είναι οι άρχοντες, ότι ενώ στην πραγματικότητα το ούλον σε όλους το ίδιο, δωρεά, και δίνεται από το Θεό. Τον Άγιο Θεό βέβαια, γιατί έχει και άλλους θεούς, για το καθένα, ο καθένας έχει την αλήθεια του, ό,τι νομίζει, τα νομίσματα του καθένας. Τέλος πάντων, καλή συνέχεια.